κουμπί για μαλακία. Μπω, τι είναι αυτό, τραβάει μαλακία, με το πατήσω. Όχι, βασικά χύνει. Χίνη είναι μαλάκα, εγώ δεν θέλω για το πουλί μου. Δεν θέλω για τον κόλλο μου. Μαλάκα, είσαι μαλάκας. Σε παρακαλώ, Πάτρικ, βούλασέ το. Σήμερα έχω τα full αξεσουάρ για να πάμε σε έναν πραγματικό κόσμο πέρα από το βυθό του πικίνι. Ξέρεις κάτι, στα αρχίδια μου δεν επιβιώσουμε. Στο πούτσο μου και εμένα. Τουπ. Μαλάκα, πού μας έβγαλε το κουμπί. Είπες ότι έχει αρχίσια. Το ξέρω. Μαλάκα, πας καλά τώρα, τι θα Όχι, κάνω όχι, εδώ. σε παρακαλώ, ένα λεπτό. Ξέρεις που είμαστε. Όχι, μαλάκα. Ω, πεταλούδα, μια πεταλούδα, πετάει γύρω-γύρω. Ω, πεταλούδα. Ω, έλα εδώ, πεταλούδα. Αδεξιέ. Τα πάτωμα, μπλε. Ω, μαλάκα, αυτό αυτός ο κόσμος είναι χάλια. Θέλω να πάω Το στην Ελλάδα. ξέρω, φίλε, όμως τι θα κάνουμε τώρα. Ω, ας γυρίσουμε πίσω στον χρόνο. Όχι, ο Μπουχεσομίξας, το θυμάσαι. Ω, ναι, για ούτκο τι κάνεις, που είχες ο Μίξα. Ω, εδώ πρέπει να μένει. Για πάμε να το βρούμε. Τώρα πάμε. Όχι, πίστεψε με, ο Μπουχεσομίξας δεν έμενε εδώ. Εδώ μένει ένα αρχίδι. Τι θα μπουτσώ, πρόσεξε αμάξι. Πουπ. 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 Πουπ, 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 Παντή. πουπ. Ω, μαλάκα, πόσο καράκι, πόσο καιρό έχω να σε δω, έχω να σε γαμίσω. Έχουν περάσει 2 εβδομάδες μέχρι να συντημέ. Έχω να σε γαμίσω 2 εβδομάδες, ναι, έχεις δίκιο, μαλάκα, έχεις απόλυτο δίκιο, μαλάκα. 2 εβδομάδες, μα πώς το ξέχασα, πω, έχεις να με γαμίσεις πολύ καιρό, μαλάκα. Πω, 2 εβδομάδες, μαλάκα, πω, το πουλί μου έχει γίνει σπάγκος μετά από τόσο καιρό, ρε, μαλάκα, σπόγκος έχει γίνει, έλεος. Το πιστεύεις, Πάτρικ, θα πάμε βόλτα με τον Μπουχεσομίξα. Πάμε σπίτι του Μπουχεσομίξα. Οπ, είσαι έτοιμος για το γάμιση. Οπ, ένα αρχίδι. Ω, και είναι και κόκκινο. Οπ. Ω, 2 αρχίδια. Το ντίλτο που βάζω στη μάνα μου είναι ρε μαλάκα. Εντάξει, άραξε δεν το λίγο. Άραξε, κοίτα πόσο μαλακό είναι. Οπ. Πόσο καράκι λέει ντίλτο, να μας το βάλει και εμάς. Γιουπι, πάμε να το βρούμε. Ω, κότα. What the fuck. Μωρέ, κολόκοτα μαλακισμένη, κολόπουλο. Ωπ, παιδιά, θα κάτσετε εδώ με τα ντίλτο να σας φέρω να παίξετε και θα περάσετε μια χαρά. Εντάξει, λοιπόν, εγώ πάω λίγο να σας τα φέρω και έρχομαι. Οκ, θα έρθω μαζί με έναν άλλο να σας γαμίσουμε μαζί. Πατάτες. Γιουπί. Ένα αυγό. Ω, το έχουμε. Η κότα ολόκληρη θα φέρω εγώ γιατί είμαι μάγκας. Πολλά αυγά. Ω, είναι ένα. Ω, Μπούτσα, Πάτρικ. Γάμο το σπίτι μου. χίνο. Μόνο εσύ σου. Ο γάμος του σπίτι μου. Βοήθεια, Θα μας βουτιά. γαμίσει. Ω, μαλάκα. Ω μαλάκα, θα μου βουλώσει τις τρύπες αυτός. Και στρίπες. Λοιπόν, παιδιά, έφερα και τα ντέλτο, έφερα και έναν άλλο το γαμιά. Τώρα είμαστε όλοι έτοιμοι. What? Ω, μια κότα βγάλω να βγω να το βάλω στον κόλλο μου τώρα. Πάτρικ και τα ντίλτο, τι θα τα κάνω. Ω, γαμώ την πουτάνα μου. Ω, το κεφάλι μου. Πάτρικ, σου είπα τα ντίλτο, δηλαδή τι κάνατε εδώ μέσα, χαμνώσταν και έχει την μπανάνα. Έλεος, εντάξει, έλα. Δηλαδή τώρα θα σας γαμίσω και τους δύο. Θέλω να γαμίσω και τους Μη δύο. μου βουλώσει τις τρύπες. Θα σας βουλώσω, ρε μαλάκα, το ξανακάνουμε. Βλέπεις, είμαι μάγκας εγώ. Yo, τώρα εγώ ραπάρω γιατί είμαι αλήτης. Ας καθαρίσουμε να μας γαμίσει. Γιουπί. Έχω και σκούπα, θα αρχίσουμε με αυτήν. Ναι, δηλαδή θα την βάλουμε στο κόλλο μας και γιουπί. Πω μαλάκα, αυτή η τύπη δεν θα σπαν. Θέλω το ροζ, φίλε εγώ. Μ' αρέσει πολύ.
Εγώ θα πάρω το σπόγκο. Όχι φίλε, ο σπόγκος έχει πολλές τρύπες. Το ξεκολλιάζω ρε μαλάκα. Από κόλλο ρε μαλάκα το σφουγγάρι, έλες ρε μαλάκα. Ποιο κόλλο, κοίτα λίγο τις τρύπες που έχει στο σώμα του. Μαλάκα σπόγκος δηλαδή μπορείς να το γαμίσεις από μύτα, από αυτιά, από παντού ρε μαλάκα, έλεος ρε μαλάκα. Αυτό είναι έτοιμο, τέλος πάντων πάμε για όργιο. Γεια σας παιδιά, αυτό είναι για το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν θέλετε μπορείτε να κάνετε μια καφή στο κανάλι, σε ένα άλλο βίντεο. Δεν σας κάζω. Και ή στο background ξέρω τι λένε όλοι. Αλλά αν σας άρεσαν όλα αυτά, ελπίζω να σας άρεσαν τέλος πάντων. Αυτά από μένα, γεια σας. Καντοσέαλ. Όχι! Thomas Production.